Το ένατο κόρνερ στο δεύτερο ημίχρονο υπέρ του ΠΑΟΚ. Ο Φερνάντο, να η κεφαλιά και ισοφάρισε από το Σκαρτάδο. Ισοφάρισε από το Σκαρτάδο. Στο 17ο κόρνερ που κερδίζει ο ΠΑΟΚ, ο Γιώργος Σκαρτάδος πηδάει μαζί με το Σμολ. Έχει ακινητοποιηθεί άμυνα της Νάπολη. Στο 64 γίνεται το 1-1 με τον Γιώργο Σκαρτάδο. Ξανά η φάση. Ξανά η φάση. Η σέντρα του Φερνάντο. Κοιτάξτε, ο Σκαρτάδος μπαίνει στη φάση μαζί με τον Σμόλ. Κερδίζει την κεφαλιά ο Σκαρτάδος. Στο 64 γίνεται το 1-1. Ισοφάρισε ξανά. Ο Φερνάντο γυρίζει την μπάλα. Όμορφα θα έλεγα. Εκείνη ο Σμόλ και ο Σκαρτάδος. Ο Σκαρτάδος σε καλύτερη θέση. Ευνηδιάζεται ο Τζουλιάνι και όλη η άμυνα της Νάπολη.